Φανταστείτε έναν ήρεμο ποταμό στη Νότια Αμερική. Η επιφάνεια του νερού αντανακλά τον ήλιο σαν καθρέφτης, ενώ ένα πουλί πλησιάζει για να πιει νερό. Ξαφνικά, από τα βάθη εκτοξεύεται ένα τέρας με δόντια σαν ξηράφια, αρπάζει το πουλί και το καταβροχθίζει ζωντανό. Αυτό που μόλις περιγράψαμε δεν είναι σκηνή από ταινία τρόμου, αλλά καθημερινή πραγματικότητα στους ποταμούς του Αμαζονίου. Το όνομα αυτού του θηρίου είναι τίγρης ψάρι και αποτελεί έναν από τους πιο φοβερούς κυνηγούς των γλυκών νερών του πλανήτη. Η τίγρης ψάρι, γνωστή επιστημονικά ως Hydrocynus vittatus, δεν έχει καμία συγγένεια με τις τίγρεις της ξηράς. Το όνομά της προέρχεται από τα χαρακτηριστικά της μαύρα ριγωτά σχέδια που διακοσμούν το ασημένιο της σώμα, δημιουργώντας έναν εντυπωσιακό έργο τέχνης που κρύβει σε έναν αδυσόπιτο δολοφόνο. Αυτά τα ψάρια μπορούν να φτάσουν τα 120 εκατοστά σε μήκος και να ζυγίζουν πάνω από 60 κιλά, μετατρέποντάς τα σε πραγματικούς κολοσσούς των ποταμών. Όμως το μέγεθός τους δεν είναι το πιο τρομακτικό στοιχείο τους. Το στόμα μιας τίγρης ψαριού αποτελεί έναν εφιάλτη της εξέλιξης. Τα δόντια της, που μοιάζουν με τα δόντια του καρχαρία, είναι τόσο κοφτερά που μπορούν να κόψουν έναν άνθρωπο στη μέση με μία μόνο δαγκωματιά. Κάθε δόντι έχει σχήμα τριγώνου και είναι ελαφρώς και κλειμμένο προς τα μέσα, κάτι που σημαίνει ότι όταν η τίγρης ψάρι κλείσει τα σαγόνια της, το θύμα της δεν έχει καμία πιθανότητα διαφυγής. Η δύναμη της δαγκωματιάς της είναι τόσο μεγάλη που μπορεί να σπάσει κόκαλα με την ευκολία που εμείς σπάμε ένα κλαδάκι. Αλλά πώς ένα ψάρι, που θεωρητικά θα έπρεπε να κυνηγάει άλλα ψάρια, κατάφερε να εξελιχθεί σε έναν κυνηγό πουλιών? Η απάντηση κρύβεται στη μοναδική της τεχνική κυνηγιού. Η τίγρης ψάρι δεν περιμένει απλά τη λία της να έρθει κοντά της. Αντίθετα, έχει αναπτύξει μία από τις πιο εντυπωσιακές στρατηγικές κυνηγιού που έχουμε δει ποτέ στο ζωικό βασίλειο. Όταν εντοπίζει ένα πουλί που πετά χαμηλά πάνω από την επιφάνεια του νερού, κολυμπάει κρυφά από κάτω, υπολογίζει με μαθηματική ακρίβεια την τροχιά πτήσης του και στη συνέχεια εκτοξεύεται από το νερό με ταχύτητα που μπορεί να φτάσει τα 60 χιλιόμετρα την ώρα. Η στιγμή της επίθεσης είναι τόσο γρήγορη που το ανθρώπινο μάτι μπορεί να τη χάσει εντελώς. Το ψάρι βγαίνει από το νερό σαν πύραυλος, αρπάζει το πουλί στον αέρα και επιστρέφει στο στοιχείο του σε λιγότερο από 2 δευτερόλεπτα. Η ακρίβειά της είναι τόσο εντυπωσιακή που επιστήμονες έχουν παρομοιάσει αυτή την κίνηση με την τραγωδία ενός πιλότου μαχητικού που πραγματοποιεί επίθεση με ακρίβεια λέιζερ. Το πουλί δεν προλαβαίνει καν να αντιληφθεί τον κίνδυνο πριν καταλήξει στα σαγόνια του θηρευτή. Όμως η τίγρης ψάρι δεν είναι το μόνο τέρας που κρύβουν οι ποταμοί του κόσμου. Στα ίδια νερά του Αμαζονίου ζει και ένας άλλος εφιάλτης, πολύ πιο μικρός αλλά εξίσου φοβερός. Ο πυράνχας, το ψάρι που έχει γίνει συνώνυμο με την αιμοδιψία και τη βία, έχει δημιουργήσει μύθους και θρύλους που τρομάζουν τους ανθρώπους εδώ και δεκαετίες. Ωστόσο, η αλήθεια για αυτά τα μικρά θηρία είναι πολύ πιο σύνθετη και συναρπαστική από ό,τι παρουσιάζουν οι ταινίες του Hollywood. Οι πυράνχας είναι σχετικά μικρά ψάρια, συνήθως δεν ξεπερνούν τα 30 εκατοστά σε μήκος, αλλά αυτό που τους λείπει σε μέγεθος το αναπληρώνουν με πάθος για το κρέας. Τα δόντια τους είναι κοφτερά σαν ξηράφια και τοποθετημένα με τέτοιο τρόπο που μπορούν να αποσπάσουν κομμάτια κρέατος με χειρουργική ακρίβεια. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι ότι οι πυράνχας ζουν σε κοπάδια που μπορεί να αριθμούν χιλιάδες άτομα, μετατρέποντας το νερό σε έναν βρωμερό χορό θανάτου όταν εντοπίσουν μία λία. Η επίθεση ενός κοπαδιού πυράνχα θυμίζει σκηνή από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Χιλιάδες μικρά στόματα επιτίθενται ταυτόχρονα, σκίζοντας και καταβροχθίζοντας τη λία τους μέσα σε λίγα λεπτά. Ένα ζώο μεγέθους αλόγου μπορεί να μετατραπεί σε σκελετό μέσα σε λιγότερο από μισή ώρα. Η αποτελεσματικότητά τους είναι τόσο μεγάλη που οι ντόπιοι της Αμαζονίας τους έχουν ονομάσει τα δόντια του ποταμού. Παρότι οι πυράνχας έχουν φήμη ανθρωποφάγων, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Αυτά τα ψάρια προτιμούν νεκρά ζώα και σπάνια επιτίθενται σε υγιή, ζωντανά πλάσματα. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις όπου η πείνα ή οι περιβαλλοντικές συνθήκες τους έχουν κάνει πιο επιθετικούς. Όταν η στάθμη του νερού πέφτει κατά τη διάρκεια της ξηρής περίοδου και τα ψάρια συνοστίζονται σε μικρούς χώρους, η ανταγωνιστικότητα για την τροφή αυξάνεται δραματικά, μετατρέποντας τους πυράνχας σε πραγματικούς δολοφόνους.
Αλλά οι ποταμοί της Νότιας Αμερικής κρύβουν και άλλα μυστικά. Ανάμεσα στα βάθη τους κρύβεται σαν σκηνό ένα από τα πιο παράξενα και τρομακτικά πλάσματα του πλανήτη, το ψάρι βαμπύρ, γνωστό επιστημονικά ως παγιάρα. Αυτό το τέρας, που μπορεί να φτάσει το 1 μέτρο σε μήκος, έχει 2 γιγάντια δόντια που προεξέχουν από το κάτω σαγόνι του σαν τα δόντια του Δράκουλα. Αυτά τα δόντια δεν είναι για εντυπωσιασμό, είναι όπλα φόνου που χρησιμοποιεί για να τρυπά και να παραλύει τη λία του. Το ψάρι βαμπύρ έχει εξελίξει μία από τις πιο βάρβαρες τεχνικές κυνηγιού που έχουμε δει ποτέ. Όταν εντοπίζει ένα άλλο ψάρι, το ακολουθεί κρυφά, περιμένει την κατάλληλη στιγμή και στη συνέχεια τρυπάει το θύμα του με τα γιγάντια δόντια του. Το δηλητήριο που εκρίνει από τα δόντια του παραλύζει αμέσως την λία, η οποία παραμένει συνειδητή αλλά ανίκανη να κινηθεί, ενώ το ψάρι βαμπύρ την καταβροχθίζει αργά και μεθοδικά. Στον αντίποδα του κόσμου, στα νερά της Αφρικής, ζει ένας άλλος φοβερός κυνηγός, το ψάρι τίγρη του Κονγκό, γνωστό και ως Goliath Tigerfish. Αυτό το τέρας μπορεί να φτάσει τα 2 μέτρα σε μήκος και να ζυγίζει πάνω από 70 κιλά, καθιστώντας το έναν από τους μεγαλύτερους αρπακτικούς των γλυκών νερών της Αφρικής. Οι ντόπιοι το έχουν ονομάσει Mbengha, που σημαίνει ο επικίνδυνος, και για καλό λόγο. Το Goliath Tigerfish δεν είναι απλά ένα μεγάλο ψάρι με κοφτερά δόντια. Είναι ένας ευφυής κυνηγός που έχει αναπτύξει στρατηγικές που θα ζήλευε και ένας στρατιωτικός στρατηγός. Κυνηγάει σε ομάδες, συντονίζει τις κινήσεις του με άλλα άτομα του είδους του και μπορεί να προβλέψει τις κινήσεις της λίας του με εκπληκτική ακρίβεια. Οι επιθέσεις του είναι τόσο βίαιες που μπορούν να σηκώσουν τη λία τους εκτός νερού από τη δύναμη της σύγκρουσης. Αυτά τα ψάρια έχουν μια ιδιαίτερη προτίμηση για μια συγκεκριμένη λία, άλλα ψάρια της οικογένειας των χαρακινών, ανάμεσά τους και οι συγγενείς τους πυράνχας. Ναι, ακούσατε σωστά. Υπάρχουν ψάρια που τρώνε πυράνχας για πρωινό. Η φύση έχει δημιουργήσει έναν αέναο κύκλο κυνηγιού και θανάτου, όπου ακόμα και οι πιο φοβεροί θηρευτές μπορεί να καταλήξουν γεύμα για έναν ακόμα πιο φοβερό αντίπαλο. Στις ασιατικές χώρες, οι ποταμοί κρύβουν τα δικά τους τέρατα. Το γιγάντιο ψάρι φίδι της Ασίας, γνωστό ως Giant Snakehead, είναι ένας από τους πιο προσαρμόσιμους και επικίνδυνους κυνηγούς των γλυκών νερών. Αυτό που κάνει αυτό το ψάρι τόσο τρομακτικό δεν είναι μόνο το γεγονός ότι μπορεί να φτάσει το 1 μέτρο και να ζυγίζει 20 κιλά, αλλά το ότι μπορεί να επιβιώσει εκτός νερού για μέρες ολόκληρες και να περπατήσει στη ξηρά για να βρει νέα υδάτινα περιβάλλοντα. Το Giant Snakehead έχει εξελιχθεί σε έναν πραγματικό εφιάλτη για τα οικοσυστήματα όπου εισάγεται. Τρώει κυριολεκτικά τα πάντα, ψάρια, βατράχια, φίδια, πουλιά και ακόμα και μικρά θηλαστικά που πλησιάζουν το νερό. Η αδιφαγία του είναι τόσο μεγάλη που μπορεί να καταστρέψει ολόκληρα οικοσυστήματα μέσα σε λίγα χρόνια. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου έχει εισαχθεί παράνομα, θεωρείται μία από τις πιο επικίνδυνες επισιακές τέρατα. Η τεχνική κυνηγιού του Giant Snakehead είναι τόσο αποτελεσματική που έχει παραμείνει σχεδόν αμετάβλητη για εκατομμύρια χρόνια. Κρύβεται ανάμεσα στη βλάστηση, παραμένει απολύτως ακίνητο για ώρες και όταν η λία του πλησιάσει αρκετά, επιτίθεται με ταχύτητα κεραυνού. Τα σαγόνια του είναι τόσο ισχυρά που μπορούν να τσακίσουν τα κόκαλα ενός πουλιού με μία μόνο δαγκωματιά. Όμως τα πιο παράξενα από όλα τα αρπακτικά ψάρια ίσως είναι εκείνα που έχουν εξελιχθεί για να κυνηγούν με τρόπους που αψηφούν τη λογική. Στους ποταμούς της Νότιας Αμερικής ζει ένα ψάρι που ονομάζεται Arowana ή Dragon Fish, το οποίο έχει αναπτύξει την ικανότητα να πετά πάνω από την επιφάνεια του νερού για να κυνηγήσει έντομα και ακόμα και μικρά πουλιά που κάθονται σε κλαδιά μέχρι και 3 μέτρα πάνω από το νερό. Το Arowana μπορεί να εκτιμήσει με απίστευτη ακρίβεια την απόσταση, το ύψος και την ταχύτητα της λίας του. Στη συνέχεια κολυμπάει με τεράστια ταχύτητα προς την επιφάνεια και εκτοξεύεται στον αέρα σαν πύραυλος, φτάνοντας ύψη που αψηφούν κάθε λογική για ένα ψάρι. Η στιγμή που αρπάζει τη λία του στον αέρα και επιστρέφει στο νερό με χάρη και ακρίβεια είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά θεάματα της φύσης. Αυτό που κάνει όλα αυτά τα πλάσματα τόσο τρομερά δεν είναι μόνο η φυσική τους δύναμη ή τα κοφτερά τους δόντια. Είναι η νοημοσύνη τους, η προσαρμοστικότητά τους και η ικανότητά τους να εξελίσσονται και να βρίσκουν νέους τρόπους κυνηγιού.
Αυτά τα ψάρια έχουν αναπτύξει συστήματα εντοπισμού λείας που ανταγωνίζονται τα πιο εξελιγμένα ραντάρ. Μπορούν να αισθάνονται τις δονήσεις στο νερό από απόσταση χιλιόμετρων, να εντοπίζουν τη μυρωδιά ενός σταγόνας αίματος ανάμεσα σε εκατομμύρια γαλόνια νερού και να υπολογίζουν τις κινήσεις της λείας τους με μαθηματική ακρίβεια. Ο κόσμος των αρπακτικών ψαριών των γλυκών νερών είναι ένας κόσμος που ο περισσότερος κόσμος αγνοεί τελείως. Ενώ φοβόμαστε τους καρχαρίες των ωκεανών, στους ποταμούς και τις λίμνες του πλανήτη, ζουν πλάσματα που είναι εξίσου, αν όχι περισσότερο, επικίνδυνα. Αυτά τα τέρατα έχουν αναπτύξει στρατηγικές κυνηγιού που είναι τόσο εξελιγμένες και αποτελεσματικές που θα μπορούσαν να διδάξουν μαθήματα ακόμα και στους πιο επίδοξους στρατιωτικούς στρατηγούς. Η εξέλιξη έχει δημιουργήσει στους ποταμούς του κόσμου έναν μικρό κόσμο, όπου η επιβίωση εξαρτάται όχι μόνο από την δύναμη, αλλά και από την ευφυΐα, την προσαρμοστικότητα και την ικανότητα να καινοτομεί. Κάθε ένα από αυτά τα θηρία είναι το αποτέλεσμα εκατομμυρίων χρόνων εξέλιξης. Ένα τέλειο φωνικό μηχάνημα που έχει βρει τον τρόπο όχι μόνο να επιβιώνει, αλλά και να κυριαρχεί στο περιβάλλον του. Όταν την επόμενη φορά περάσετε δίπλα από έναν ήρεμο ποταμό και δείτε την καθάρια επιφάνεια του νερού να αντανακλά τον ήλιο, θυμηθείτε ότι από κάτω μπορεί να κρύβονται πλάσματα που η φαντασία μας δεν θα μπορούσε ποτέ να συλλάβει. Πλάσματα που έχουν κατακτήσει την τέχνη του κυνηγιού με τρόπους που αψηφούν κάθε λογική και που συνεχίζουν να εξελίσσονται, να προσαρμόζονται και να μας υπενθυμίζουν ότι η φύση είναι πολύ πιο τρομερή και συναρπαστική από ό,τι θα μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε. Αλλά υπάρχουν και άλλα εκπληκτικά μυστικά που κρύβουν οι ποταμοί του κόσμου. Στη Νότια Αμερική, στα πιο βαθιά και σκοτεινά νερά του Αμαζονίου, ζει ένα από τα πιο μυστηριώδη και τρομακτικά πλάσματα που έχει δημιουργήσει η εξέλιξη, το καντήρου. Αυτό το μικροσκοπικό ψάρι, που δεν ξεπερνάει τα 5 εκατοστά σε μήκος, έχει κερδίσει τον τίτλο του πιο τρομακτικού ψαριού του κόσμου, όχι για το μέγεθός του, αλλά για τις απίστευτα ανατριχιαστικές συνήθειές του. Το καντήρου είναι παράσιτο που ζει μέσα στα βράχια μεγαλύτερων ψαριών, τρώγοντας το αίμα και τους ιστούς τους από μέσα. Όμως αυτό που το κάνει πραγματικά τρομακτικό είναι η ικανότητά του να εισδύει σε οποιοδήποτε άνοιγμα βρει, ακολουθώντας τη μυρωδιά του αμμονίου που εκρίνει το ανθρώπινο ούρητρο. Οι ιστορίες των ντόπιων για άνδρες που ουρούσαν στο ποτάμι και βρέθηκαν με αυτό το τέρας μέσα τους είναι τόσες πολλές που οι επιστήμονες αναγκάστηκαν να τις μελετήσουν σοβαρά. Το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο του καντήρου είναι ότι μόλις εισδύσει στο θύμα του, ανοίγει μικρές αγκάθες που έχει στο σώμα του, καθιστώντας αδύνατη την αφαίρεσή του χωρίς χειρουργική επέμβαση. Τρέφεται με το αίμα του θύματος, μεγαλώνει σταδιακά και προκαλεί απίστευτο πόνο και φλεγμονή. Οι παραδοσιακές μέθοδοι αφαίρεσής του περιλαμβάνουν την κατανάλωση συγκεκριμένων φυτών που τοξικεύουν το ψάρι και το αναγκάζουν να πεθάνει, αλλά ακόμα και έτσι η αφαίρεσή του παραμένει εξαιρετικά δύσκολη και οδυνηρή. Στο άλλο άκρο του κόσμου, στους παγωμένους ποταμούς της Σιβηρίας, ζει ένα από τα πιο αρχαία και μυστηριώδη πλάσματα του πλανήτη, το χαβιάρι μπελούγκα. Αυτό το γιγάντιο ψάρι, που μπορεί να φτάσει τα 8 μέτρα σε μήκος και να ζυγίζει πάνω από 2 τόνους, είναι πολύ περισσότερο από έναν απλό παραγωγό χαβιαριού. Είναι ένας αρχαίος επιβιώντας που έχει παρακολουθήσει την άνοδο και την πτώση των δεινοσαύρων, τη γέννηση και τον θάνατο ολόκληρων πολιτισμών. Το μπελούγκα στέρτζον μπορεί να ζήσει πάνω από 100 χρόνια και κάποια άτομα που πιάστηκαν εκτιμάται ότι είχαν ηλικία πάνω από 200 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν ψάρια που κολυμπούσαν στους ποταμούς της Ρωσίας όταν ο Ναπολέων εισέβαλε στη Μόσχα και που συνεχίζουν να ζουν ακόμα και σήμερα. Η μακροζωία τους τα καθιστά ζωντανά αρχεία της ιστορίας, φορείς πληροφοριών για περιβαλλοντικές αλλαγές που εκτείνονται σε δεκαετίες. Αλλά το πιο εκπληκτικό χαρακτηριστικό του μπελούγκα δεν είναι η μακροζωία του, αλλά ο τρόπος που κυνηγάει. Παρότι είναι γιγάντιο, μπορεί να κινηθεί με εκπληκτική ταχύτητα και ευελιξία όταν εντοπίσει λία. Τα αρχαία κείμενα περιγράφουν περιστατικά όπου αυτά τα γιγάντια ψάρια έχουν επιτεθεί σε μικρά καράβια, θεωρώντας τα απειλή ή λία. Η δύναμη της επίθεσής τους είναι τόση που μπορεί να αναποδογυρίσει μια βάρκα με τη διπλή δύναμη ενός σταύρου. Στους τροπικούς ποταμούς της Ινδίας και του Μπαγκλαντές
ζει ένα από τα πιο παραδείσια και συνάμα επικίνδυνα ψάρια του κόσμου, το μασίρ. Αυτό το ψάρι, που μπορεί να φτάσει στα 2 μέτρα και να ζυγίζει πάνω από 50 κιλά, θεωρείται ιερό από τους Ινδουιστές, αλλά είναι εξίσου σεβαστό και φοβισμένο από τους τοπικούς ψαράδες. Το μαχσίρ έχει αναπτύξει μία από τις πιο εκλεπτισμένες στρατηγικές κυνηγιού που έχουμε δει ποτέ σε γλυκά νερά. Το πιο εντυπωσιακό στοιχείο του μαχσίρ είναι η ικανότητά του να διαβάζει τα ρεύματα του ποταμού με τέτοια ακρίβεια που μπορεί να προβλέπει ακριβώς πού θα καταλήξουν τα τρόφιμα που παρασύρονται από το νερό. Τοποθετείται στρατηγικά σε συγκεκριμένα σημεία όπου τα ρεύματα συναντιούνται, δημιουργώντας φυσικές παγίδες για μικρότερα ψάρια, έντομα και άλλες λία. Αυτή η στρατηγική απαιτεί όχι μόνο νοημοσύνη, αλλά και βαθιά κατανόηση της υδροδυναμικής του ποταμού. Οι ντόπιοι ψαράδες λένε ότι τα μαχσίρ μπορούν να αισθάνονται την παρουσία ανθρώπων από απόσταση χιλιομέτρων, αντιδρώντας σε δονήσεις που είναι τόσο λεπτές που κανένα άλλο ψάρι δεν μπορεί να τις αντιληφθεί. Αυτή η ικανότητα τα κάνει εξαιρετικά δύσκολα στο κυνήγι, αλλά ταυτόχρονα τα βοηθάει να εντοπίζουν λία από μεγάλες αποστάσεις. Όταν επιτίθενται, η βία της επίθεσής τους μπορεί να ακουστεί από τα βάθη του ποταμού σαν βροντί. Στους παγωμένους ποταμούς του Καναδά και της Αλάσκας, όπου το νερό είναι τόσο κρύο που θα μπορούσε να σκοτώσει έναν άνθρωπο σε λίγα λεπτά, ζουν οι πιο ανθεκτικοί και αδυσόπιτοι κυνηγοί γλυκών νερών, οι βόρειοι λούτσι. Αυτά τα ψάρια έχουν εξελιχθεί για να επιβιώνουν σε συνθήκες που θα ήταν θανατηφόρες για τα περισσότερα άλλα ψάρια, αναπτύσσοντας συστήματα κυκλοφορίας και μεταβολισμού που λειτουργούν αποτελεσματικά ακόμα και όταν η θερμοκρασία του νερού πλησιάζει το 0. Ο βόρειος λούτσος είναι ένας τέλειος μηχανισμός φόνου που έχει βελτιστοποιηθεί για το κρύο. Τα δόντια του είναι διατεταγμένα σε σειρές, με κάθε δόντι να κοιτάζει προς τα πίσω, εξασφαλίζοντας ότι μόλις η λία εισέλθει στο στόμα του, δεν υπάρχει δρόμος διαφυγής. Το σώμα του είναι σχεδιασμένο για απότομες εκρήξεις ταχύτητας, μπορεί να παραμείνει απολύτως ακίνητος για ώρες και στη συνέχεια να επιταχύνει από το 0 στα 40 χιλιόμετρα την ώρα σε λιγότερο από 1 δευτερόλεπτο. Στους παγωμένους αυτούς ποταμούς, όπου η τροφή είναι σπάνια και πολύτιμη, ο βόρειος λούτσος έχει αναπτύξει μία από τις πιο αποδοτικές διατροφικές στρατηγικές στη φύση. Μπορεί να επιβιώσει χωρίς φαγητό για μήνες ολόκληρους, επιβραδύνοντας τον μεταβολισμό του σε σημεία που είναι σχεδόν κατάσταση χειμερίας νάρκης. Όταν όμως εμφανιστεί μία ευκαιρία για φαγητό, μεταμορφώνεται σε έναν αδυσόπιτο κυνηγό που δεν σταματάει μέχρι να πιάσει τη λία του. Οι αρχαίοι Σκανδιναβοί πιστεύουν ότι οι βόρειοι λούτσι είναι τα πνεύματα των πολεμιστών που πέθαναν στη μάχη και μετενσαρκώθηκαν στα παγωμένα νερά των βόρειων ποταμών. Αυτή η πίστη δεν είναι τυχαία, η επιθετικότητα και η αντοχή αυτών των ψαριών είναι τέτοια, που μοιάζουν περισσότερο με θρυλικούς πολεμιστές παρά με απλά ψάρια. Στους τροπικούς ποταμούς της Αφρικής, μεταξύ κροκοδίλων και ιπποποτάμων, ζει ένα από τα πιο παράδοξα και εντυπωσιακά πλάσματα των γλυκών νερών, το ψάρι ελέφαντας. Αυτό το ψάρι έχει αναπτύξει ένα σύστημα ηλεκτρικής ναυσιπλοείας που ανταγωνίζεται τα πιο εξελιγμένα σόναρ που έχει δημιουργήσει ο άνθρωπος. Παράγει ηλεκτρικούς παλμούς που του επιτρέπουν να βλέπει στο σκοτάδι των αφρικανικών ποταμών με ακρίβεια που ξεπερνάει την ανθρώπινη όραση. Το πιο εκπληκτικό στοιχείο του ψαριού ελέφαντα είναι ότι μπορεί να εντοπίζει αντικείμενα που είναι χιλιάδες φορές μικρότερα από το ίδιο, να διακρίνει διαφορετικά υλικά και ακόμα να βλέπει μέσα σε άλλα αντικείμενα, όπως λάσπη ή βλάστηση. Αυτή η ικανότητα το κάνει έναν από τους πιο αποτελεσματικούς κυνηγούς των θολωμένων νερών της Αφρικής, όπου η συμβατική όραση είναι σχεδόν άχρηστη. Όταν το ψάρι ελέφαντας κυνηγάει, δημιουργεί ένα τρισδιάστατο χάρτη του περιβάλλοντός του στο μυαλό του, εντοπίζοντας κάθε πιθανή λία, κάθε εμπόδιο, κάθε κίνδυνο. Η ακρίβεια αυτού του συστήματος είναι τόσο μεγάλη που μπορεί να εντοπίσει τον παλμό μιας καρδιάς από απόσταση μέτρων, να ακολουθήσει την πορεία ενός μικροσκοπικού ψαριού ανάμεσα στη βλάστηση και να προβλέψει ακριβώς πού θα βρίσκεται η λία του στο επόμενο δευτερόλεπτο. Στα βάθη των νοτιοαμερικανικών ποταμών, όπου το φως του ήλιου δεν φτάνει ποτέ, ζουν τα πιο μυστηριώδη από όλα τα αρπακτικά ψάρια, οι ηλεκτρικοί γουλιανοί. Αυτά τα πλάσματα έχουν μετατρέψει το σώμα τους σε ζωντανές ηλεκτρικές μπαταρίες,
ικανές να παράγουν εκφορτήσεις που φτάνουν τα 800 βολτ, αρκετά για να παραλύσουν ένα άλογο ή να σκοτώσουν έναν άνθρωπο. Οι ηλεκτρικοί γουλιανοί δεν χρησιμοποιούν την ηλεκτρική τους ικανότητα μόνο για άμυνα. Είναι expert στο κυνήγι με ηλεκτρισμό, δημιουργώντας ηλεκτρικά πεδία που μπιάζουν τη λία τους να αποκαλύπτει την τοποθεσία της. Όταν ένα ψάρι μπαίνει στο ηλεκτρικό τους πεδίο, οι μυς τους παστούν ακαθαίρετα, αποκαλύπτοντας ακριβώς πού βρίσκεται ακόμα και στο πιο σκοτεινό νερό. Στη συνέχεια, ο γουλιανός εκτοξεύει μια πλήρη ηλεκτρική εκφόρτιση που παραλύζει το θύμα και το κάνει εύκολη λία. Το πιο τρομακτικό στοιχείο των ηλεκτρικών γουλιανών είναι ότι μπορούν να ελέγχουν την ένταση της ηλεκτρικής τους εκφόρτισης με χειρουργική ακρίβεια. Χρησιμοποιούν χαμηλές εντάσεις για ναυσιπλοεία και εντοπισμό λίας, μεσαίες εντάσεις για να αναγκάσουν τη λία να αποκαλύψει την τοποθεσία της και μέγιστες εντάσεις για το τελειωτικό χτύπημα. Είναι ζωντανά όπλα που έχουν τελειοποιήσει την τέχνη του ηλεκτρονικού πολέμου εκατομμύρια χρόνια πριν ο άνθρωπος ανακαλύψει την ηλεκτρισμό. Η ιστορία των αρπακτικών ψαριών είναι μια ιστορία που συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Κάθε μέρα οι επιστήμονες ανακαλύπτουν νέα είδη, νέες συμπεριφορές, νέες στρατηγικές που μας αναγκάζουν να επαναεξετάσουμε τις αντιλήψεις μας για τη ζωή στα υδάτινα περιβάλλοντα του πλανήτη μας. Πρόσφατα, στα βάθη του Αμαζονίου, ανακαλύφθηκε ένα νέο είδος τίγρης ψαριού που φαίνεται να έχει αναπτύξει την ικανότητα να κυνηγάει σε συντονισμένες ομάδες, χρησιμοποιώντας στρατηγικές που θυμίζουν περισσότερο λύκους παρά ψάρια. Στη Μαδαγασκάρη ανακαλύφθηκε ένα ψάρι που φαίνεται να μπορεί να αλλάζει το χρώμα του σώματός του, όχι μόνο για καμουφλάζ, αλλά και για να υπνοτίζει τη λία του, δημιουργώντας παλμικά μοτίβα φωτός που παραλύζουν τα θύματά του. Στους παγωμένους ποταμούς της Σιβηρίας, οι επιστήμονες βρήκαν ενδείξεις για ψάρια που φαίνεται να μπορούν να επιβιώνουν ακόμα και όταν το νερό παγώνει εντελώς, εισερχόμενα σε μια κατάσταση κριογενικής διατήρησης που τα διατηρεί ζωντανά μέσα στον πάγο για μήνες. Αυτός ο κόσμος που κρύβεται κάτω από την ήρεμη επιφάνεια των ποταμών παραμένει ένας από τους τελευταίους ανεξερευνήτους κόσμους της γης, γεμάτος μυστήρια που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Κάθε φορά που νομίζουμε ότι έχουμε καταλάβει τα όρια του δυνατού στη φύση, αυτά τα εκπληκτικά πλάσματα μας αποδεικνύουν ότι η φαντασία της εξέλιξης ξεπερνάει ακόμα και τα πιο τολμηρά όνειρά μας. Η επόμενη φορά που θα κοιτάξετε έναν ήρεμο ποτάμο, θυμηθείτε ότι κάτω από την επιφάνεια κρύβεται ένας κόσμος που είναι πιο εκπληκτικός, πιο τρομακτικός και πιο μαγικός από οτιδήποτε θα μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε.